η φοιτήτρια κάπου γύρω εκεί. Ωραία ή απλώς άθικτη, στιτή ακόμα επάνω στον έφηβο μίσχο της κάπου γύρω εκεί. Η Σάκα χάμω ακουμπισμένη και από των μαλλιών της πυκνές σημειώσεις προκύπτει ντρόμπαλο το πρόσωπό της. Νίκω πιο λίγο. Στέκει πίσω από ένα κάδρο απορριμμάτων, σκύβει λίγο να μην πολύ φαίνεται και στα κλεφτά δαγκώνει, τυρόπιτα μάλλον, αν κρίνω πως τεινάζει γύρω από το στόμα και το κουφάν της τα πεσμένα φύλλα. Είναι και τα δεντράκια του πεζόδρομου που αργομασάνε πάνω θέτης, φύλλα όπου να είναι φθινοπορεινά. Μικρή μπουκιά δαγκώνει με δόντια κάπως δειλά, σκύβοντας λίγο αργά μασούσε. Δάγκωνε πάλι, γέμιζε το στόμα της ολόγυρα φύλλα πάλι και φύλλα σικής από ντροπή πόσο γυμνά τη βλέπαν να πεινάει. Αργά, συγκαλυμμένα κατέβαζε λίγο πιο κάτω το χάρτινο περιτύλιγμα της στροφής της, την απογύμνωνε και ειδονικά κόβοντας την ένοχη γυμνή άκρη που εξήχε, αργά τη γευόταν με σφιχτά κλεισμένο της εδούς το στόμα. «Μου δίνεις και εμένα λίγο», της είπα. Όχι από αυτό. Θέλω μια άκρη μόνο από αυτή την ντροπαλή βραδύτητα με την οποία μασάει τη ζωή η νεότητά σου να κόψω».